Η Ρόζα και η Κάντι, παρέα, 13 Αυγούστου 2024. Η Αθήνα φλέγεται. Εμείς εδώ ακόμα είμαστε μια χαρά. Ο κόσμος έχει έρθει για 15 Αύγουστο. Ελπίζουμε να μείνει έτσι η κατάσταση. Να και η Σάρα, η φίλη της Ρόζας. Ρόζα, αυτή είναι η Σάρα. Μεγαλώσανε μαζί όλα τους. Φυσικά η Ρόζα είναι η πιο μεγάλη. Ναι, κοπελά. Και κάτι παρακολουθεί. Ρόζα. Για πες μου. Μπράβο, κοπέλα μου. Μπράβο. Και σήμερα μια χαρά. Έχουν περάσει 14 μέρες από την εγχείρηση και είμαστε υγιείς και καλά. Και πάμε μπροστά.